Γεια. Αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι και το πρώτο βιντεάκι που έχουμε κάνει που μιλάμε με το Skype. Γεια. Γεια. Τώρα θα κάνουμε ένα πλοίο σε αυτό το μέρος που βλέπετε. Και παιδιά να κοιμηθούμε. Ναι. Εντάξει, κρεβάτι. Έχουμε εδώ. Πρόλαβα. Ένα. Κοιμήσου Έχεις εσύ. θέματα. Δεν γίνεται να κοιμηθεί ρε. Εγώ κοιμήθηκα. Πρέπει να κοιμηθούμε με... Α, πρέπει να βρω κρεβατάκι. Πρεμέγγι. Κρεβατάκι. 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 Βρε Μιχάλη, τι όνομα είναι το Σπάρτα, δηλαδή Έτσι μου αρέσει. και το μουστάκι, τι έχεις μουστάκι που δεν το πάω. Ναι, μουστάκι. Μουστάκι έχω. Μ' αρέσει. Από τι μπλοκ θα το χτίσουμε? Από ξύλο. Έλα. Εγώ να το κάνω από ξύλο, είναι πιο ωραίο. Ρε, Ναι, από... Να άμα βάλω... είχα τα μάνα ένα βουνό ήταν λίγο ανοιχτό. Είχα μια τέλεια ιδέα, όπως το κάνω κάποια πάνε. Στο μισό πλοίο θα ήταν απ' έξω και το άλλο θα ήταν τσουγκρισμένο μέσα. Βλακεία. Εσύ μη γελάς ρε κύρα από Σαν να εδώ. μην μιλάς, έτσι όπως το λες εσύ. Πού να το κάνουμε? Εδώ. Τι έκανα? Πατάκι. Να το κάνουμε λίγο μεγάλο το πλοίο, όχι και κούτσικο. Να βάλουμε και κανόνια. Οκ. Εγώ σκοτώνω... Να το κάνουμε περίπου 20 επί 20. Να το βάλουμε με ουκ, πλάνκ, με ουκ. Όχι, μα... Εγώ τώρα κάνω το μπροστά του πλοίου. Το ΟΑΚ... Το ΟΑΚ wood είναι καλύτερο. Χρώμα, τα χρώμα. Στο σχέδιο. Στίβεν, έβαλες αυτό εδώ. Που κρατάς στο χέρι. Όχι, έβαλε το ΟΑΚ. Αυτό. Ναι. Εντάξει το ξέρω. Κάτσε να... Οκ. Ρε, όπως είναι εδώ πάνω να βάλουμε τέτοιο ρε. Να αυτό εδώ έτσι, κοιτάξτε. Γιατί δεν Έτσι. κάνουμε ένα... ακόμα ρε, όχι τώρα. Όταν θα το χτίσουμε, να βάλουμε και αυτά έτσι. Τώρα να το ψηλώσουμε λίγο και μετά να βάλουμε στο πάνω. Ναι, αυτό είπα. Αυτό να κάνουμε. Απλώς έβαλα μια ιδέα. Και όχι έτσι, ξέρεις πώς να το κάνουμε. Πώς. Κοίτα λίγο. Δηλαδή έτσι όπως είναι, να βάλουμε έτσι. Α, Έτσι. Τώρα να το κάνουμε να το κάνουμε μέχρι εδώ πέρα το πλοίο. Ναι, ναι, αυτό. ναι. Για μιλάει ο Θάνος τώρα. Οκ. Ναι. Ναι. Σάνο! Να το κάνουμε όπως μια φορά που έδειξες σε ένα βιντεάκι που ήταν κρουαζιερόπλοιο το πλοίο. Αυτό το map, δεν το είχα κάνει εγώ. Mapping. Δεν ξέρεις τι είναι το map. Είναι μια πίστα. Σαν αυτό που σου είπα το Assassin's Creed. Εκεί Ναι. αυτό που παίζαμε το πολεμικό, map ήταν και αυτό. Δεν το κάναμε εμείς στον κόσμο. Θα κάνω κι εγώ βιντεάκι. Ο Μιχάλης δεν ξέρει τι είναι map. Πώς δεν ξέρω να το κάνω. Θα κάνω κι εγώ βιντεάκι. Ελπίζω να είστε κι εσείς μέσα, Άμα θα μας αφήσεις. Θα σας αφήσω. Ναι ρε. Εσύ κάνεις το βιντεάκι, όχι εμείς. Θα σας αφήσω. Έτσι. Εσύ θα είναι η πρώτη φορά που παίζεις το βιντεάκι μου. Την άλλη φορά νόμιζες ότι έχω χαλασμένο το space. Ήτανε. Τι να... Λέγε κανό, δεν μπορούσα... Τι να βάλουμε στα κανόνια. Είχα χαθεί εγώ. Τι να βάλουμε στα Να κανόνια. κάνουμε αυτό που έκανα στα άλλα μου τα βίντεο, το κανόνι. Βασικά έχετε δει τα βίντεο μου. Εγώ σχεδόν, όχι όλα. Σχεδόν. Στίβεν, εμείς όταν έγινε εκείνο το map
κάπως, κάποιος το έβαλε, δεν ξέρω ποιος. Ένα map ρε, το Assassin's Creed που ήτανε. Α, εγώ με τον Νικόλα κάναμε PvP, ήμασταν αντίον και πολέμους και το ξεσκούσα, θυμάσαι Νικόλα. Ναι. Πώς δεν το κούσα ρε, δεν ξέρω. Γιατί είναι ένα creeper εδώ. Ρε, να το κάνουμε έτσι ρε, έτσι, κοίτα. Να έτσι. Το σκοτώνω. Παιδιά, δεν λέω εσάς. Τώρα βλέπω το ότι είναι σε creative, αλλά γίνεται και survival. Ναι. Μερικές φορές γίνεται και survival. Σε τύχη. Μιχάλη, Mm. στη πλατεία που πήγαμε, παλιά το survival, το είπε survival. Και δεν το κάνουμε στη τύχη που γίνεται survival. Οπ. Λάθος το κάναμε ρε. Α, από Λες, εδώ, έτσι, Θάνο, βάλε αυτό εδώ, αυτό που έχω βάλει. Αυτό δεν είναι. Α, όχι, sorry. Έτσι. Πώς παίζει τώρα. Έτσι καλύτερο είναι. Ναι, Στίβεν, αυτό που έχω βάλει, βάλτε και εσύ λίγο ρε. θα το κάνω. Εγώ το βάζω τώρα. Όπα. Βασικά, Μιχάλη, εγώ δεν βλέπω να κάνεις και κάτι. Τότε γιατί πετάω ρε άνθρωπέ μου και βάζω μπλοκ. Γιατί είναι διαφορετικό το πλοίο. Πού να ξέρουμε. Παιδιά. Μιχάλη, το κάνεις λάθος. Εντάξει, sorry. Ελάτε λίγο να δείτε από ψηλά, να δείτε τη διαφορά. Είναι Λίγο, εδώ. Κάποιος θα διαλύσει εδώ. Τι να διαλύσουμε πάλι. Αυτό ρε, αφού το κάναμε λάθος είπες. Το φτιάξαμε. Εντάξει. Περιμένετε λίγο. Ξαναέρχομαι, παιδιά. Τι κάνατε εσύ. Στέφανε και Νικόλα, αυτό να το μεγαλώσουμε λίγο. Να το έχουμε έτσι. Έτσι. Στο μεγαλώσουμε ακόμα λίγο. Καλά, γίνεται αρκεί. Να μην το κάνουμε πολύ τέτοιο ψηλό. Στέφανε, δεν το κάνουμε όπως ένα βιντεάκι που έκανε ο Θανάσης που είχε και κρεβάτια, πάρα πολλούς ορόφους, πάρα πολλά δωμάτια. Ναι, ρε, όπως έλεγε ο Θανάσης τα νούμερα είχα ζαλιστεί. Μου ήρθε ο ύπνος ρε. Λίγο πιο ψηλό. Τόσο φτάνει. Ακούστηκε... Πόσο ψηλό κάνει. Ρε πώς το κάνεις ρε. Sorry. Μιχάλη, Στοπ, φτάνει. ακούστηκε το σκυλί σου. Ο Μπίμπι. Το ξέρω. Ναι, με αγαυγίζει συνέχεια, με έχει κουφάνει. Ναι, πριν μπείτε εσείς, μια μίγα ήταν στην ορθότητα του Νικόλα. Να το Και με το βάλω. ζόρι δεν τη σκότωνε. Εδώ είναι ο πρώτος όμορφος. Πού είσαι ρε. Δεν μας βλέπεις. Εσένα σε βλέπω τον άλλο. Λέει ο πρώτος όμορφος. Ποιος όμορφος. Εσύ το είπες. Όροφος είπα. Από εσύ είπες ο πρώτος όμορφος δε. Από αυτό είπε, εγώ αυτό άκουσα από τον Νικόλα. Λάθος άκουσα. Μιχάλη, αυτός είναι ο πρώτος όμορφος. Άντε τώρα το κατάλαβα, πρώτος όροφος. Εγώ άκουσα από τον Νικόλα λέει ο πρώτος όμορφος. Πότε το είπα. Εσύ το είπες. Εγώ. Πού. Ναι. Σκέφτηκα κάτι. Ορίτα. Παιδιά, εγώ λέω, αν μας πάρει, αν έχουμε κι άλλο χρόνο, να κάνουμε και δεύτερο. Ναι ρε. Που δεν νομίζω. Γιατί. Γιατί θέλει και ο αδερφός μου να κάνει κι άλλο βίντεο. Ναι, είναι ο αδελφός σου σε εκείνο το βίντεο. Εντάξει.
Ένα εσύ με το... ένα ο αδελφός το κάνει. Παιδιά, να βάλω chest κάτω. Βάλε. Στέφανε, τώρα αυτό που κάνουμε είναι βιντεάκι. Ναι. Α, πριν με ξεγέλασε τον Θάνο που μου ξεγέλασε η μια φορά. Και... Γιατί δεν έκανες τίποτα. Ρε παιδιά, τι κάνατε. Τι? Αφού εδώ πέρα δεν είναι το από κάτω. Δεν πρέπει να φτιάχνει ο πύργος μέχρι πάνω. Ναι. Αφού αυτό είναι η σκάλα που κατεβαίνεις κάτω. Από αυτή τη σκάλα ανεβαίνεις και πάνω. Α, εντάξει. Ποια, από αυτήν εδώ που έχει μια τρύπα. Ναι. Μια χαρά είναι ρε, να κατεβαίνεις. Αλλά έχει πάρα πολύ σκοτάδι. Θυμάσαι που σε είχα ξεγελάσει. 100 φορές μου έλεγε θέλω να κάνουμε βίντεο. Μέσα σε μισή ώρα μου το είπες 300 φορές. Μιχάλη, σου άρεσε πρώτος όμορφος. Σ' άρεσε. Τι θα μας κάνει το ζόμπι αφού είμαστε σε creative. Δεν είπα κάτι, είπα ότι ακούστηκε ζόμπι. Το είπε. Στίβεν, κοίτα με λίγο. Εγώ τα πανιά τα κάνω κάπως παράξενα. Στίβ, κοίτα με λίγο. Εδώ λέω στις άκρες να βάλουμε μερικά chest. Άμα θέλεις. Κάνε. Αρκεί να μην χαλάσει το χαλί μου. Εντάξει ρε, δεν θα χάλας. Εντάξει. Θα κάνω λίγο τεράστιο. Παράξενα πανιά. Εσύ τα κάνεις στο πανί. Εσύ κάνεις το πανί. Εγώ κάνω ένα παράξενο πανί. Στίβ, ανέβα λίγο. Τι να πως αστείο είναι το πανί του. Λίγο παράξενο είναι, δεν κατάλαβα. Σαν να φυσάει αέρας ρε. Λίγο πιο μεγάλο κάτω ρε, λίγο μεγάλο. Λίγο μόνο. Λιγουλάκι. Μεγάλο. Βουργουλάκι. Ωραία Βλακεία μου φαίνεται. Σαν βλακεία μου φαίνεται. Μια χαρά είναι το πανί νομίζω. Για να δω πως είναι. Έλα. Θα ξετρελαθείς ρε φίλε. Βλακεία. Εντάξει, περίεργο είναι. Σαν να φυσάει αέρας ήθελα, αλλά δεν μου πέτυχε και τόσο. Γίτσες. Βήχωρας το παιδί, δεν θα χαραψούτ ρε. Όχι από σούτρε. Τέρνισμα. Ποιος έβαλε εδώ κάτω πράγμα. Ο Στέφανος. Δρόμαξα. Μιλάω κι εγώ. Ναι. Έτσι. Δεν σε γράφω. Εξηγήστε του λίγο, Στίβεν. Καλύτερο, παρά να γράφεις πόσες ώρες από το chat μια φράση. Σήκω και ένα και άλλο. Αμάρε να την... Βλακεία έκανα έτσι. Μέσα στα τσες τι να βάζουμε. Φαγητό. Καλύτερα να πανεί. Να το χαλάσουμε. Ναι, να κάνω εγώ να πάνε καλύτερα. Νικόλα, Ναι. να αφήσεις να παίξουν προς το τέλος και οι αδελφοί σου. Όχι. Μιλάς. Ναι ρε. Όπως την άλλη φορά, αντί να χτίσει, έσπαγε. Ρε. Σταματήστε, δεν είναι αστείο. Οκ. Μετά εμένα βρίζει. Όταν παίζαμε με τον Νικόλα στον σερβερ, όταν ήμασταν εγώ με τον Νικόλα στον σερβερ, μπαίνει η αδελφή του Νικόλα και λέει άμα δεν βγεις θα με σκοτώσεις που ήταν και survival μαζί. Πού ρε. Θυμάσαι που είχαμε πάει στην έκκληση και η αδελφή σου μπήκε στο δωμάτιό σου και είπες ότι δεν μπορεί να μπει και είπες άμα δεν φύγεις θα με σκοτώσεις. Στην εκκλησία ρε, θυμάσαι. Όχι. Παιδιά, αυτά είναι τα καλύτερα μου πανιά. Δεν είναι και πολύ ωραία, αλλά εμένα μου αρέσουν. Μπαίνει μέσα στο δωμάτιό μου και με ενοχλεί. Α, έτσι καλύτερο. Μ' άρεσε και εμένα έτσι. Ένα τέτοιο πράγμα ήθελα να κάνω.
Ένα, εγώ Δεν σκέφτομαι. χρειάζεται άλλο, Μιχάλη, τι βάζεις. Βάλτε φράχτη απ' την άλλη. Όχι ακριβώς έτσι. Βάλτε φράχτη απ' τις άλλες. Όχι, όχι. Όταν τελειώνει. Τι λες, Ευθάνο. Α, έτσι. Καλό. Κάτσε. Τι κάνεις? Αυτό θα ξεκινήσεις, ρε. Τι να κάνουμε στο πανί. Να το κάνουμε ένα μπλοκ πιο πολύ. Οχ, ξέρετε, ρε, να βάλουμε μια νεκροτεκεφαλής. Αφού αυτό έχουν τα πειρατικά καράβια. Ποιος είπε ότι κάνουν πειρατικό. Δεν πειράζει. Κάτι να βάλουμε ένα σύμβολο. Θα βάλουμε κανόνια. Το ζήτα σου. Α, ναι, ζήτα, θα κάνω εγώ. Δεν φτάνει το ζήτα. Πρέπει πιο ψηλή να γίνει. Όχι, βρήκα τι να κάνουμε. Έτσι. Τι, Πρέπει να βάλουμε έτσι. τι να κάνουμε, ρε. Τι να κάνουμε, Steve. Το κάτω μέρος με τα τσίς το γέμισα. Αλλά δεν έπεσε στο χαλί του. Steven που είπε κανείς μην πειράξει το χαλί. Ένα πράγμα, αν τώρα δεν ξέρω τι είναι. Τι είναι, ρε. Ένα το σύμβολο. Ένα σύμβολο. Αυτό τι σύμβολο είναι τώρα. Δεν ξέρω. Εγώ θα πάω κάτω να βάλω κανόνια. Ποιος έβαλε chest? Εγώ, μου είπε ο Steven. Στις γωνίες πάστα για να βάλουμε κανόνια μωρέ. Ούψ. Έσπασα κάτι. Εντάξει. Θα βάλουμε... Πάστε τα. Αυτό δεν είναι. Τι να βάλουμε? Κανόνια. Αυτό είπε και αυτό είπε. Όμως τι θα βάλουμε μέσα στα κανόνια? Γιατί TNT. Παιδιά, να κάνουμε τα κανόνια που έκανα και στο βιντεάκι μου. ναι. Βάλτε ένα μπλοκ άλλο. Βάλτε... Ρε, ποιος δεν το τελείωσε αυτό. Εγώ. Ο Θάνος δεν το έκανε. Εγώ το κάνω. Ποιος έβαλε αυτά δύο τα μπλοκ εδώ. Που είναι ο κύριος. Λίγο Νικόλα, αυτό θα το σπάσω για να κάνουμε το κανόνι. Ναι. Εντάξει, σπάστο. Αυτό εδώ πέρα που έβαλα τα wood, εδώ πέρα θα είναι του καπετάνιου μωρέ. Ναι ρε, Οκ. να κάνουμε και τέτοιο ένα τιμόνι επάνω. Όπως θα χτίσει ο κύριος από εδώ αυτό, να κάνουμε άλλο ένα πάνω και να έχεις κάνει ανεβές και να έχει ένα τιμόνι. Ωραίο. Ευχαριστώ. Πρώτη φορά ο Θάνος μου λέει σούπερ. Πρώτη φορά μου λέει ο Θάνος σούπερ. Μη χαλάς, φύγε από εδώ. Μίλας αγόρι. Εγώ το φτιάχνω αυτό. Εσύ φτιάξε τα κανόνια. Πρώτη φορά σου έχω πει ευχαριστώ. Πάρω καφέ. Να σε βοηθήσω Στίβεν ή όχι. Όχι. Απλά κάνεις ένα δεύτερο κανόνι. Εντάξει. Από αυτή τη μεριά. Κάνω που θες. Κάνε που θες. Πάντως όχι μέσα. Εύκολο είναι. Οχ. Ναι, σωστά. Θυμόμαι ακόμη το βιντεάκι του Στίβεν με το κανόνι. Αυτό που θα μας παίζει. Αυτό που θα μας παίζει ήταν. Ναι, ένα κανόνι που έφτιαχνες. Το θυμάμαι ακόμη. Στο μπάκι νερό. Ποιος έβαλε TNT? Τι έκανες ρε. Ποιος έριξε TNT ρε? Εγώ. Δεν γίνεται έτσι το κανόνι, να φτιάξω εγώ κανόνι. Έτσι γίνεται, ο Σέβας το έχει κάνει σε βιντεάκι και λειτουργήσε. Α, έτσι. Ναι, έτσι το κάνεις και μετά φεύγει. Και καμπάμ. Αυτό είναι. Αυτό μόνο. Νικό, ρε, ο Στέφανος δεν έβαλε redstone, έβαζε leather επάνω εδώ, level. Για να ανάψει. Βάλτε ό,τι να θέλετε. Να βάλουμε τέτοια. Αυτά εδώ. Τέτοιο να βάλουμε. Οκ.
Να μην βάλουμε, γιατί πιάνει πολύ χώρο αυτό. Δηλαδή, Πιάνει, βγάλω. το κανόνι αυτό πιάνει πάρα πολύ χώρο. Αυτό πιάνει το δικό μου. Πιάνει το δικό μου χώρο. Πάρα πολύ. Δεν σας άρεσε. Αυτό ένα μπλοκ πιάνει. Κοίτα, ένα μπλοκ πιάνει. Ενώ αυτό πιάνει... Πώς θα κινούμαστε μέσα στο πλοίο? 4 μπλοκ πιάνει. Ναι. Το δικό μου λιγότερα μπλοκ πιάνει. Πώς θα Αλλά είναι περνάω? μικρό. Εγώ. Πώς θα περνάς? Εγώ φτιάχνω... θα κάνω... Ένα λεπτό. Αμάρε Σπάρτα, τι κάνεις? Για να κάνω αυτό το κανόνι. Αλλά εδώ είναι χάρηκα. Παιδιά, να πω κάτι. Ναι. Πολύ ωραία το κάνω. Ευχαριστούμε. Εντάξει, είναι μια πρώτη φορά που μου λες ευχαριστώ. Όχι, να μην βάλουμε τέτοια. Εγώ σκέφτηκα έτσι. Τέτοιο, ωραίο είναι τέτοιο. Οκ. Τέτοιο. Εγώ το φτιάχνω αυτό. Ξουτ, ξουτ. Εγώ φτιάχνω όμως την κορυφή με το καραβάκι. Ωχ. Σκάλες θέλω. Παιδιά, δεν Τι? μιλάω σε αυτά τα παιδιά που παίζουν. Τι πες? Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Αν δεν σας Από άρεσε, τώρα θα το πούμε. Άμα δεν σας άρεσε, κάντε dislike. Τι λες? ξέρεις, το ξέρουν. Κάνουμε 21 λεπτά και σε λίγο μόλις το τελειώσουμε πρέπει να κλείσουμε το βίντεο, έτσι. Ο Θάνος δεν θα κάνει. Τι πες? Ο Θάνος δεν θα κάνει ο αδελφός σου, Στίβεν. Ναι. Δεν τον σκέφτεσαι. Δεν το σκέφτομαι. Κρίμα. Εγώ σκέφτομαι εδώ μέσα, όταν γίνεται survival, άμα θέλουμε να ερχόμαστε εδώ και θέλουμε κάτι να μαζέψουμε, γιατί δεν βάζουμε βιβλιοθήκη. Δεν πειράζεται τίποτα. Σουτ, σουτ. Έλα λίγο, κύριε από εδώ, κύριε εσύ, ναι. Άμα θέλουμε κάτι να μαζέψουμε, γιατί δεν βάζουμε μια βιβλιοθήκη. Παιδιά, σε λίγο κλείνουμε το βίντεο. Οκ. Θα κάνουμε κι άλλο. Ναι, με τον Θάνο. Με τον αδελφό μου. Οκ. Εγώ θα κάνω δικό μου πλοίο. Εντάξει. Αυτό το επεισόδιο πώς λέγεται, για να μην το ξεχάσω. Δεν ξέρω ακόμη. Θα το σκεφτώ. Εγώ θα κάνω πολλά ωραία πράγματα. Εγώ σκεφτόμουν στη δεύτερη πόλη να κάνω το τέτοιο. Αυτό που έκανε και η σπηλιά του σατανά. Εδώ. Η σπηλιά του σατανά. Μ' αρέσει. Από Τι ποιο? κάνω. Από Κάτσε. το φάκι το έκλεψα. Η σπηλιά του σατανά. Θα το χακεί. Ναι, μ' αρέσει η σπηλιά του σατανά. Για... Εμένα δεν μ' αρέσει. Πού βάζεις εδώ, εδώ θα γίνει το τέτοιο. Τι ωραίο τέτοιο. Ωραία. Το τέτοιο λέει ο άλλος. Ποιο τέτοιο. Οι σκάλες μου ρε, βάλε και σκάλες από εκεί. Κοίτα λίγο. Εδώ θα είναι Α, εντάξει, σωστά. Ούψ. Αυτή είναι... Έκανα και σημαία. Πού είναι. Λίγο μικρά, αλλά είναι ωραία. Η σημαία πάνω στο τιμόνι θα είναι. Εγώ θα κάνω τα σχέδιά μου εδώ. Βάλτε τα κανόνια. Κάτω να τα βάλουμε τα κανόνια. Όχι εδώ. Κάτω. Εντάξει. Και καλύτερα να βάλουμε έτσι γιατί για να είναι πιο όμορφο. Έτσι γιατί έχει... Νικόλα. Ναι, Όμορφος όροφος. όμορφος όροφος. Σπάς αυτά να βάλουμε για να είναι τέτοιο. Α, εδώ σκέφτηκα να βάλουμε εδώ πέρα κάτι τέτοιο. Ένα πράγμα τέτοιο. Εγώ εδώ πέρα σκέφτηκα να κάνουμε κάπως, να το κάνουμε κάπως έτσι, ας πούμε,
Α, βρήκα. Και εδώ να βάζουμε... Ένα λεπτό, κάτσε, μην κάνεις τίποτα. Μην φτιάξεις τίποτα, βρήκα μια τέλεια ιδέα. Ποιος, ο κύριος Βατζενέκερ. Ναι. Ρίγια, πού είστε τώρα, σας έχασα. Μακριά, πολύ μακριά. Μόνο τους Βατζενέκερ βλέπω. Τέλεια. Α, ποιο άλλο σκληρό τέτοιο. Εγώ σκέφτηκα αυτό. Ποιο, να σε δούμε. Στέφανε, Θάνο, ποιος είσαι. Ναι, θυμάμαι. Έλα να δει. Μέχρι να σας κάνει φίλο, μέχρι να σας βρει στο Skype, ο κύριος εκεί έκανε κάτι αστείο, εσείς δεν ήσασταν μέσα. Είχε φάση. Ναι, ο Νικόλας έκανε κάτι αστείο. Σας άρεσε αυτό που έκανε εδώ? Ένα λεπτάκι. Καλό. Yep, ναι. Να το κάνω και από την άλλη μεριά. Εγώ σκέφτηκα να κάνω και αυτό εδώ. Ένα λεπτό. Σε λίγο πρέπει να κλείσουμε το βίντεο, παιδιά. Περίμενε, δεν έχτισε ακόμη τις σκάλες. Εντάξει, τις τελείωσα. Εγώ φτιάχνω κάτι άλλο. Για να πούμε γιατί δεν πατάς F5 να φαινόμαστε και οι δύο, να είμαστε δίπλα σου. Ναι, ωραίο θα είναι. Το γεια. Παιδιά, δεν χρειάζεται ας πούμε, να σβήσουμε, να κλείσουμε το βίντεο. Θα το κάνουμε, ας πούμε, σε λίγο θα μπει ο αδερφός μου και θα συνεχίσει το καράβι. Καταλάβατε. Ναι, απλώς το Γιάννη το κάνουμε λίγο... Λίγο ωραίο το Γιάννη θα ήταν έτσι να το... με F5. Να το πατούσες. Ακόμα κάνουμε το βίντεο. Ναι. Και γιατί δεν μιλάει κανείς. Εγώ έμεινα σιωπηλός. Όταν χτίζαμε το κρυσφύγετο, εγώ δεν μίλησα και ο Νικόλας μου λέει είσαι μουγκός. Του λέγα όχι. Αυτό το έχω δει σε ένα καράβι αυτό. Ποιο? Φοβερό. Αυτό εδώ. Ναι, ωραίο είναι. Κάτω έχει τσεστή, δεν έχει. Τι? Ρε ποιος έβαλε το τσεστή αφού δεν κάνουμε κανόνι από κάτω. Δεν έχει κανένα κανόνι. Κανόνια. Δείξε μου πού θα κάνεις κανόνια. Εγώ όπου θα κάνεις δεν θα βάλω τσεστ. Όπου δεν θα κάνεις θα βάλω τσεστ. Εντάξει. Γιατί να βάλεις chest? Για να βάλεις τα TNT. Ναι, άμα πας όταν γίνεις να και... Θα ρίχνουμε TNT ή arrows. TNT. TNT, λίγο πιο ωραίο το TNT. Ακούγεται το καμπαμάμ. Γυρίζουμε στο survival και θα έχουμε TNT, γι' αυτό δεν θα βάλω. Γι' αυτό έχω βάλει την άτσε, δύο διπλό, δεν θα κάνουμε διπλό τσεστά. Καλύτερα κάτω να μην κάνουμε πολλά κανόνια, γιατί να κάνουμε, με TNT να κάνουμε τα κανόνια, καλύτερα, λέω εγώ, και να βάλουμε να πατάμε με TNT, ναι. Παιδιά, Και να βάλουμε τι ωραίο το έκανα. Ερχόμαστε. Πού είναι? Εδώ είμαι. Πετάς. Είναι κάπως. Πρέπει να έχει και ένα γραφείο, γιατί είναι Αυτό θα έλεγα. είναι η αίθουσα του... Ναι, πρέπει να έχει κανένα γραφείο. Μια χαρά το κάνω σήμερα, απλώς ένα γραφείο έλειπε. Νικόλα μου δεις εκείνο το πράγμα που σου ζήτησε για το μαγαζάκι μας. Όχι. Λίζε. Μια τέλεια ιδέα έχω να κάνω, δώσ' το. Ένα λεπτό. Κάτσε. Θέλω να κάνω κάτι. Και δεν μου πετυχαίνει. Θες να με κλειδώσεις. Το δώσεις 10 ώρες. Φύγε από εκεί. Ένα λεπτό. Φύγετε από... Α, Περιμένετε να σας δείξω. Εδώ πέρα κλείσε το. Αυτό το κλείσουμε.
Εδώ είναι το γραφείο του. Ναι, αλλά δώσ' το λίγο εκείνο που σου είπα. Ποιο? Αυτό το κόκκινο που χρησιμοποίησαμε, που βάλαμε στο κρυσφί, το ζήτα. Θυμάσαι? Το ARC. Πώς λέγεται, τέλος πάντων. Ναι, εκείνο το που... Τι είναι τώρα? Αυτό. Όχι ρε! Τι. Εκείνο που βάζεις τα λουλούδια μέσα ρε! Κάτι μικρά που είναι, κάτι τέτοια που χρησιμοποίησαμε ρε Νικόλα, θυμάσαι? Τι σαν το Chris. Ναι, αυτό! Flower Pop λέγεται. Έλα πάρε. Άστο μου δώσε. Flower Pop λέγεται. Ένα λουλουδάκι. Όχι τέτοια λουλούδια. Βάλε άλλα λουλούδια. Ωραίο δεν είναι αυτό, Στίβεν, αυτό το λουλούδι. Κόκκινα. Τι? Βάλε κόκκινα, γιατί οι πειρατές... Ποιος είπε θα κάνουμε πειρατικό καράβι? Α, έτσι, μπράβο, έτσι. Κόκκινα να βάλουμε. Τριαντάφυλλο. Είναι ο καπετάν. Αυτό κάνει. Γεια. Ποιο? Αυτό που έβαλα δίπλα σου. Βάλ' το. Το έβαλα. Πετσιά. Να κάνουμε το χώρο του shift. Ναι. Πάμε. Περιμένετε. Να βγάλω λίγο πράγματα από πάνω μου. Εντάξει, έλα. Μαζί με F5. F5 να είναι από μπροστά ή να δείχνει το... Από μπροστά. Εντάξει. Από πού? Ρε, Από δίπλα να είμαστε ρε. πού? Πώς κάθομαι εγώ έτσι? Όχι, ανάποδα ρε, θα είναι καλύτερο. Έτσι όπως είναι. Πάω. Περιμένετε, έκανε μια βλακεία. Όμως δεν κοιτάει λίγο από μπροστά. Μιχάλη, μείνε έτσι όπως είσαι, μη κουνιέσαι. Και Στέφανε, Κάτσε στη μέση. κάτσε στη μέση. Μη κουνιέσαι, Μιχάλη. Εγώ δεν κουνιέμαι. Έβγαλα τα χέρια μου από το πιτόγιο. Φοβερό θα είναι. Πού να κάτσω? Στη Στη μέση. μέση δεν βλέπεις ένα άδειο στη μέση. Οκ. Και βγάλει φωτογραφία. Ε, Πιο πίσω. πιο πίσω δεν φαίνεται το Σβατζελέικερ. Ούτε ακόμη το βρίσκω. Μια χαρά, το κεφάλι σήκωσε το. Έλα, πάμε. Κάτσε να βγάλω φωτογραφία. Ρε σήκωσε το κεφάλι σου, μια χαρά. Θα βγάλουμε Εγώ. μια φωτογραφία. Φοβερό. Έβγαλα πολλές φωτογραφίες. Έλα. Και εμείς βγάλαμε. Βάλτε φωτογραφία. Έτσι. Βγάλε. Με shift. Τώρα με shift να κάνουμε φωτογραφία. Εντάξει. Τώρα να χορέψουμε. Ναι. Καλύτερα να χορεύουμε χωρίς να χτυπάμε, γιατί μπορεί να καταστρέψουμε το πλοίο. Ναι. Νικόλα, βάλε μουσική. Άμα είχαμε δίσκο μπάλ, μια χαρά θα ήτανε. Να βάλω μουσική. Ναι. Να βάλω από τον υπολογιστή μου, κάτσε. Α, ναι, θυμάσαι όταν κάναμε εγώ και ο Νικόλας Μάιν, χορεύαμε. Και ακούγαμε μουσική. Κάτσε ένα τραγούδι. On the weekends,